Πατέρα, θέλω να μου πεις πώς θα φτιάξουμε το πιο νόστιμο τυρί. Δώσ' μου φρέσκο γάλα απευθείας από τη στάνη και θα σου φτιάξω το πιο νόστιμο τυρί. Και πώς θα κάνουμε το πιο νόστιμο τυρί αν δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία? Εμείς εδώ τα έχουμε όλα και πάμε κατευθείαν από την πηγή, από τη στάνη, από τον κτηνοτρόφο που αρμέγει. Τι χρειάζεται? Ξεκινάμε με μια καρδάρα, είτε γαλβανιζέ είτε ανοξίδωτη. Θέλουμε το πανί στραγγίσματος και το ειδικό στραγγιστήρι. Θα χρειαστούμε το γκιούμι γάλακτος μεταφοράς 30, 40, 50 λίτρων. Εδώ ανοξίδωτο δοχείο μετάγγισης και όλα ό,τι χρειάζονται για την αποθήκευση, μεταφορά και συλλογή του γάλακτος. Και πάμε τώρα να τυροκομίσουμε. Ξεκινάμε με ένα φλόγιστρο υγραερίου. Μία κατσαρόλα ανοξίδωτη με ενισχυμένο πάτο για να μην μας κολλάει το γάλα, παιδιά. Είναι σημαντικό αυτό. Θερμόμετρο γάλακτος 67 βαθμών ή θερμόμετρο γάλακτος 125 βαθμών αν παστεριώσουμε. Αλατόμετρο για τη σαλαμούρα. Τυροπιτιά σε σκόνη ή σε υγρή μορφή. Τσαντίλα για να στραγγίξουμε τον τελεμέ μας. Καλουπάκια τετράγωνα, στρόγγυλα, ανοξίδωτα και πλαστικά. Δοχεία αποθήκευσης της φέτας μας. Και όλα αυτά θα τα βρεις ετοιμοπαράδοτα εδώ, στο κατάστημα Δούκας 19ης Μαΐου 139 στη Δράμα. Κάλεσε τώρα να σου δώσω και τη συνταγή.